παίρνει τη θέση της. Πάμε για την εκκίνηση της έκτης υποδρομίας. Έχει δοθεί εκκίνηση, δεν έχει καλή εκκίνηση το φαβορί. Ο μικρός Παναγιώτης που είναι πίσω. Keep walking αμέσως για την πρωτοπορία. Προσπαθεί η Αριάστης να είναι σε καλή θέση. Τώρα ο μικρός Παναγιώτης στην εξωτερική βελτιώνει η θέση. Κοντά είναι και ο Φίβος προσπαθεί στην εξωτερική και η Χαβάη Τάρκετ τώρα. Πρωτοπορία Keep walking. Ο μικρός Παναγιώτης έρχεται να περάσει δεύτερος. Στην εξωτερική Αριάστης απ' έξω τρέχει η Χαβάη Τάρκετ. Keep walking στο 600. Είναι ένα μήκος μπροστά. Πρόβλημα όμως για Keep walking που σταματάει. Μικρός Παναγιώτης περνά στην πρωτοπορία. Χαβάη Τάρκετ έμειναν πίσω τα υπόλοιπα άλογα. Με Χαβάη Τάρκετ δίπλα από τον μικρό Παναγιώτη που ξεφύγει από τον Φίβο. Είναι πίσω η Queen Elizabeth. Στην πρωτοπορία ο μικρός Παναγιώτης πιέζει η Χαβάη Τάρκετ. Πιο πίσω ο Φίβος. Μικρός Παναγιώτης ξεφεύγει με την είσοδο στην ευθεία. Τρία μήκια από τη Χαβάη Τάρκετ που εξακολουθεί τον καταδιώκει. Πιο πίσω και ο Μαρδόνιος στην εξωτερική κάνει finish. Μικρός Παναγιώτης στην πρωτοπορία. Χαβάη Τάρκετ, ο Φίβος και ο Μαρδόνιος. Ο μικρός Παναγιώτης είναι πολύ μπροστά και πάει για να κερδίσει 4-5. Μίκη. Χαβάη Τάρκετ στη δεύτερη θέση και ο πίσω ο Φίβος και ο Μαρδόνιος. Καθαρή και πολύ εύκολη επικράτηση για τον μικρό Παναγιώτη. Keep walking τώρα τερματίζει. Ανέκοψε όπως είδαμε. Με πρόβλημα χολότητας η Keep walking. Είδαμε τα τελευταία μέτρα, εύκολη επικράτηση στο τέλος για τον μικρό Παναγιώτη. Ο φαβορί με 2 ευρώ μέρισμα. Να δούμε, δεν είχε τόσο καλή εκκίνηση. Είναι προτελευταίος ο μικρός Παναγιώτης. Η Keep Walking είχε πολύ καλή εκκίνηση. Πάει στην πρωτοπορία. Αριάστης, ο μικρός Παναγιώτης που βελτιώνει θέση και η Χαβάη Τάρκετ αμέσως βελτιώνει θέση τους. Και θα δούμε εδώ. Έχει υπεροχή 3-4 μερικών η Keep Walking, όμως παρουσιάζει χολότητα. Εδώ, στο σημείο αυτό, την είδαμε. Σταματάει ο Κωνσταντίνος Καποδίστριας. Ο μικρός Παναγιώτης περνάει, η Χαβάη Τάρκετ περνά. Και πλέον απομακρύνονται από τους υπόλοιπους, εκ των οποίων ο Φίβος είναι τρίτος, εκεί θα παραμείνει. Ο Μαρδόνιος θα κάνει ένα σχετικά καλό φύση στο τέλος, να τερματίσει τέταρτος. Με μικρό Παναγιώτη να κερδίζει εύκολα. Χαβάη Τάρκετ στη δεύτερη θέση. Φίβο. Και Μαρδόνιο. Αναμένουμε και αναμυστικές φωτογραφίες. Δίδυμο που διαμορφώνει ο Χρήστος Χριστοφόρου. Τελικό αποτέλεσμα 4-5-11. Τέσσερα, 5, 10-1. Εδώ ο νικητής μικρός Παναγιώτης. Εδώ το δίδυμο λοιπόν από τον πολύ φορμαρισμένο προπονητή Χρήστο Χριστοφόρου. Εξαιρετική χρονιά φέτος για τον Χρήστο. Νικητής ο μικρός Παναγιώτης, πρώτη νίκη. Αναβάτης Ολύμπιος Γεωργίου. Οδήγησε και τον Νονό, οδήγησε και τον μικρό Παναγιώτη στη νίκη. Όπως είπαμε, τελικό μέρισμα για τον μικρό Παναγιώτη τα 2 ευρώ. Το φαβορί. Προτάθηκε ως καλύτερο γκανιά της ημέρας από την εκπομπή χωρίς παροπίδες. Όπως και η Ζόγια στην πρώτη υποδρομία, ενώ το τρίτο καλύτερο γκανιά της ημέρας για την εκπομπή είναι στην ένατη υποδρομία Queen Siberiana.